ο Αποστόλης Μαραζλής, έχοντας στον μπάκι του συνοδηγού τον Γιώργο Αλεξανδράκη και την εμπειρία του βέβαια, τόσο την οδηγική ο Αποστόλης όσο και την συνοδηγική του ο Γιώργο Αλεξανδράκη. Το Renault Clio Williams το έφεραν στην δεύτερη θέση της νορμάλ κατηγορίας στα 2.000 κυβικά και στην πέμπτη των χρόνων της γενικής της ΝΙ. Και όλα αυτά, αν αναλογιστεί κανένας, όπως είπε και ο συμπαθής οδηγός στο τέλος, αλλά όπως είχαμε διαπιστώσει και εμείς πολύ νωρίς, μη υπαρχούσης υδραυλικής κρεμαγέρας. Και αυτό λέει τα πάντα βέβαια. Ήδη υπάρχει το πρόβλημα εδώ, δεν υπάρχει υδραυλικό τιμόνι. Όπως και να το δει κανένας, δεν είναι εύκολα τα πράγματα όταν αναγκάζεσαι να στρίβεις με όλη τη δύναμή σου. Αυτό το γκάπ κάνει, εντάξει, δεν μας. Πλάνα λοιπόν από τη συνέχεια της προσπάθειας, παρόλο που συνέχισε να υφίσταται το πρόβλημα.